Καλώς ήρθατε και πάλι φίλοι μου στο κανάλι της Electric Moto. Είχαμε λίγο καιρό να τα πούμε, χαθήκαμε. Γύρισα όμως με κάτι καλό. Άκουσα πολλά παράπονά σας ότι δεν έχουμε παρουσιάσει ακόμα το TC Max της Super Soko. Είχατε απόλυτο δίκιο, κυρίες και κύριοι, διότι τα TC Max δεν τα προλαβαίναμε. Ερχόταν στο μαγαζί και εξαφανιζόταν. Οπότε δεν είχαμε τη δυνατότητα να προλάβαμε να παρουσιάσουμε ένα TC Max. Ήρθε όμως η μεγάλη στιγμή σήμερα να σας παρουσιάσουμε το TC Max της Super Soko. Λοιπόν, μιλάμε για μια μοτοσικλέτα αρκετά μεγάλη σε μέγεθος, για έναν άνθρωπο γύρω στο 1,75 με 1,80-1,85 πατάει στο πάτωμα κανονικά. Το 1,72 θα πατήσει με τις μύτες των ποδιών του, στο 1,75 με 1,78 θα πατήσει κανονικά στο πάτωμα. Μια μηχανή με καλές επιδόσεις, με αρκετά καλές επιδόσεις, ως ηλεκτρική μηχανή. Ο κινητήρας του είναι 3.000 W, με max power περίπου στα 5.000 W. Βρίσκεται στο κέντρο της μηχανής, κάπου εδώ πέρα μέσα, και η μετάδοση γίνεται με ημάντα, με οδοντό ημάντα. Ο ημάντας αυτός θα πρέπει να αλλάχτεί περίπου στα 9.000 χιλιόμετρα και το κόστος του ημάντα είναι περίπου στα 40-45 ευρώ αν δεν απατώμε. Είναι ίσως το μοναδικό τακτικό κόστος που μπορεί να έχει ένα τέτοιο μηχάνημα, μιας και δεν υπάρχει τίποτε άλλο σε μια ηλεκτρική μηχανή εκτός από τα τακάκια και από τα λάστιχα. Λοιπόν, η τελική του ταχύτητα είναι περίπου στα 105 χιλιόμετρα, τα χαρτιά λένε γύρω στα 90-95, αλλά στην πράξη που το έχουμε δοκιμάσει είναι στα 105 χιλιόμετρα και η αυτονομία του, όπως σας είπα, είναι η μέση στα 115 χιλιόμετρα, αλλά μπορεί να φτάσει μέχρι τα 140 χιλιόμετρα αν το πάμε στο πρόγραμμα 1, γιατί έχει 3 προγράμματα οδήγησης. Όσο πιο μικρό είναι το πρόγραμμα, τόσο πιο χαμηλή είναι η ταχύτητα, 1, 2, 3. Λοιπόν, στο πρόγραμμα 1 μπορεί να φτάσει περίπου τα 140 χιλιόμετρα αυτονομία. Στο 1 είναι πολύ ιδεατό να μπορέσεις να κυκλοφορήσεις τη μηχανή αυτή και να βγάλεις τα 140 χιλιόμετρα αυτονομία. Γι' αυτό σας λέμε περίπου στα 115 για να είμαστε μέσα. Λοιπόν, η μηχανή αυτή έχει φρένα CBS συνδυασμένα, υδραυλικά δισκόφρενα CBS. Ο δίσκος είναι στα 21 εκατοστά, είναι αρκετά μεγάλος. Μοιάζει με μεγάλες μηχανές δίσκος. Η ανάρτησή του είναι upside down μπροστά, λοιπόν, και πίσω είναι υδραυλική, ρυθμιζόμενη, με ρυθμιζόμενη προφόρτιση βασικά. Η τροχή του είναι 17 έχει αρκετά μεγάλους τροχούς, άνετος στις λακκούβες, και ο μπρος και ο πίσω είναι 17 τροχός. Ο φωτισμός του είναι full LED, όλα τα φώτα του είναι LED. Έχει trip computer για να βλέπουμε πόσα χιλιόμετρα αυτονομία έχουμε ακόμα. Διαθέτει συναγερμό, κυκλοφορεί με δίπλωμα για 125 κυβικά, όσα είναι πάνω από 3.000 W είναι για 125, και προαιρετικά έχει και app για το κινητό σας. Στο app μπορείτε να βλέπετε τη θέση του που βρίσκεται, μπορείτε να το κλειδώσετε σε περίπτωση που σας το κλέψουν, τις διαδρομές που κάνατε σαν ιστορικό μπορείτε επίσης να δείτε και πολλά άλλα πράγματα που μπορείτε απλά να τα ανακαλύψετε. Ήρθε η ώρα να ενεργοποιήσουμε την μοτοσικλέτα για να δούμε και το καδρανάκι. Ας ξεκινήσουμε από το κλειδάκι του. Λοιπόν, βλέπουμε ένα κλειδί και ένα τηλεκοντρόλ. Τι κάνουν αυτά? Το κλειδάκι μας έχει δύο χρήσεις. Ένα είναι για να ανοίγει τον χώρο αυτόν. Από κάτω βρίσκεται η μπαταρία, ενώ πάνω έχει ένα μικρό αποθηκευτικό χώρο. Από την άλλη, αν το γυρίσουμε, σηκώνουμε το κάθισμα, όπου θα βρούμε και τον γενικό διακόπτη της μηχανής. Είναι εδώ πέρα κρυμμένος. Και η άλλη χρήση του κλειδιού είναι όταν θα πάμε να ξεκλειδώσουμε και να αποσπάσουμε την μπαταρία. Από αυτό εδώ το σημείο. Θα το δούμε αυτό αργότερα. Λοιπόν, για να ρίξουμε μια ματιά στο καδρανάκι του μετά την ενεργοποίηση. Για να ενεργοποιήσουμε, πατάμε την ανοιχτή κλειδαριά
ενεργοποιώντας το power. Για να δούμε τι ενδείξεις έχουμε πάνω στο καδράν. Λοιπόν, πρώτη πάνω εμφανίζεται η σκάλα οδήγησης, η κλάση οικονομίας, 1, 2, 3. Από κάτω εμφανίζονται τα range, η αυτονομία που έχουμε. Εδώ μας δείχνει 138 range, όταν από κάτω έχουμε 99% μπαταρία. Με το 100% μπαταρία θα μας δείξει 140 χιλιόμετρα range. Όταν πάμε στη σκάλα 2 θα μας βγάλει περίπου 90 χιλιόμετρα range με 100% μπαταρία και στη σκάλα 3 που τρέχει πιο πολύ θα μας βγάλει 70 χιλιόμετρα περίπου range. Εδώ στην άκρη είναι η θερμοκρασία της μηχανής μας, του controller κυρίως. Όταν ζεσταθεί θα μας δείξει κάποια κουτάκια εδώ πέρα. Λοιπόν, και φυσικά η μπάρα, ο χιλιομετρητής και η θέση parking. Για να τραβήξουμε και λίγο γκάζι, να δούμε τι γίνεται. Προχωράμε, βάζουμε σκάλα 3 για να δούμε πώς θα πάει. Είναι πραγματικά πολύ απότομο το γκάζι του. Καλά, στην πράξη δεν θα είναι κάπως έτσι, γιατί είμαστε και στον αέρα τώρα, αλλά είναι αρκετά γρήγορο. Για να ρίξουμε μια ματιά και στην μπαταρία του. Βγάζουμε το παπουτσάκι, παίρνουμε το κλειδάκι, ξεκλειδώνουμε λίγο τραβώντας ελαφρώς την μπαταρία, αφήνουμε το κλειδί, σηκώνουμε την μπαταρία. Είναι αρκετά βαριά, δεν μπορώ να πω ότι είναι ιδιαίτερα ελαφριά. Για να δούμε τα τεχνικά χαρακτηριστικά της. Είναι στα 72 V, 45 αμπερόρια. Πάμε να δούμε και την διαδικασία της φόρτισης με την απόσπαση μπαταρίας. Καταρχάς έχουμε έναν ταχυφορτιστή, ο οποίος είναι στα 83 V, 10 αμπέρ. Αυτός ο φορτιστής λογικά θα τη φορτίσει σε περίπου 4,5 ώρες. Κουμπώνουμε από πουτσάκι. Κόκκινη ένδειξη, ήχος του blower, που σημαίνει ότι αυτή τη στιγμή φορτίζει. Ένας άλλος τρόπος για να φορτίσουμε την μοτοσυκλέτα, ο οποίος βέβαια απαιτεί να έχουμε ρεύμα στο γκαράζ όπου θα την παρκάρουμε, είναι να τη φορτίσουμε απευθείας από την είσοδο που έχει στη δεξιά πλευρά της η μηχανή. Εδώ κουμπώνουμε απευθείας το φορτιστή. Μιας και αποσπάσαμε την μπαταρία και είναι άδειος ο χώρος αυτός, για να ρίξουμε μια ματιά τι υπάρχει μέσα σε αυτόν τον χώρο. Το μόνο που θα βρούμε είναι αυτή η θύρα, η οποία είναι θύρα OBD2, μέσω της οποίας μπορούμε να κάνουμε διάγνωση βλαβών στη συγκεκριμένη μοτοσυκλέτα. Γενικές εντυπώσεις. Λοιπόν, είναι ένα πολύ όμορφο ρετρό cafe race μηχανάκι, το οποίο όταν βρεθεί στα φανάρια δεν υπάρχει περίπτωση να μην γυρίσουν να το δούμε. Είναι πολύ εντυπωσιακό πραγματικά το σχήμα του. Μ' αρέσει πολύ η σέλα του, τα πλαστικά του, το ματ χρώμα το οποίο έχει πάνω στο μαύρο. Μ' αρέσει πολύ η ροπή του, η γραμμική εκκίνηση που κάνει
Και τρελαίνομαι, πραγματικά τρελαίνομαι, για το πράσινο υγρό φρένο που έχει εδώ πέρα. Δεν μου αρέσει, δεν εντυπωσιάζομαι πάρα πολύ με τα ελαστικά του. Θα πρότεινα, με το που θα αποκτήσετε ένα τέτοιο μηχανάκι, μέσα στο πρώτο χρονικό διάστημα να βάλετε στο πρόγραμμά σας την αλλαγή των ελαστικών. Είμαστε η Electric Moto στην Κωνσταντίνου Καραμαλή 39, στη Θεσσαλονίκη. Στο ίντερνετ θα μας βρείτε στο electricmoto.gr. Να σας ενημερώσω ότι διαθέτουμε υπερπλήρης ανταλλακτικά. Είμαστε το κεντρικό σέρβις Ελλάδος για την Super Soko και το προϊόν αυτό διατίθεται λιανική και χοντρική για τους εμπόρους. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε και αυτό το βίντεο.